Μέσω lockdown δεν μπορούμε να μπούμε στο αυτοκίνητο και να ξεχυθούμε στους δρόμους. Αυτό που σίγουρα μπορούμε να κάνουμε είναι να μείνουμε δίπλα στο αυτοκίνητο και να γυμναστούμε. Αν το αυτοκίνητο είναι Suzuki, η φιλοσοφία της καλής ζωής παραμένει. Και ποιο είναι το τρίπτυχο της φιλοσοφίας της Suzuki? Ενθουσιασμός, απόλαυση, ασφάλεια. Αυτό ακριβώς που θα σας προσφέρουμε και εμείς με τις ασκήσεις που θα ακολουθήσουμε. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, σήμερα θα δουλέψουμε μια σειρά ασκήσεων κινητοποίησης για όλο το σώμα. Θα ξεκινήσουμε από τον αυχένα, τους ώμους, το θώρακα, τη μέση και θα καταλήξουμε στα ισχύα μας. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε είτε μετά το πρωινό σας ξύπνημα για να πάει πολύ καλύτερα η μέρα σας, είτε να το εντάξετε στη ρουτίνα ζεστάματός σας για την προπόνησή σας. Αυτές ήταν οι ασκήσεις μας για σήμερα. Ελπίζω να σας βάλαμε στο κλίμα της φιλοσοφίας της Suzuki. Ενθουσιασμός, απόλαυση, ασφάλεια. Μέχρι να ξαναμπούμε στα αυτοκίνητά μας λοιπόν για ατελείωτες βόλτες, σας προτείνουμε να μπείτε στο site της Suzuki και να γνωρίσετε τα ευρυτικά της μοντέλα.